Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα πάμε λίγο παρελθόν μέλλον να δούμε τι γίνεται. Θα ξεκινήσουμε φυσικά από το παρελθόν να δούμε τι έχει συμβεί. Έχουμε λίγο καιρό να το κάνουμε αυτό. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει στο παρελθόν. Σε διλήμματα σας βλέπω για το παρελθόν. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει στο παρελθόν λοιπόν. Για να δούμε τι έχει... κάτσε γιατί μπερδεύτηκαν κάρτες. Οκ, δεν πειράζει. Τι έχει γίνει στο παρελθόν. Και μετά θα πάμε στο μέλλον. Ακόμα μπερδεμένες είναι, μάλιστα. Oh boy. Δεν θα το σταματήσω το βίντεο, δεν πειράζει. Τους ή άλλους παρεούλα τα κάνουμε αυτά. Τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον λοιπόν. Λοιπόν, 6 κύπελα. Στο παρελθόν έχετε δώσει στο άτομο που σας ενδιαφέρει πολλές ευκαιρίες. Έχετε κάνει ήδη τουλάχιστον μία επανασύνδεση. Γνωρίζεστε από παιδική ηλικία, είναι μικρότερης ηλικίας. Γενικά διακρίνουμε μία ανοριμότητα. Πάρα πολλές προσπάθειες, πάρα πολλές προσπάθειες. Όμως αυτό το άτομο μπαίνει και βγαίνει στη ζωή σου στην κυριολεξία σαν τον κλέφτη. Έμπαινε και έβγαινε τουλάχιστον και παρόλες λοιπόν τις προσπάθειες εδώ που βλέπεις με τα 7 πεντάκτηνα να χτίσετε κάτι γερό, το άτομο αυτό είχε άλλες βλέψεις που είχαν να κάνουν με τη διασκέδαση, τη χαρά, αλλά και με κρυφά πράγματα που έκανε, κρυβόταν από εσάς, δεν ήταν ειλικρινής. Μάλιστα. Ωραία πράγματα στο παρελθόν. Μάλιστα. Τι να πω, τέλος πάντων, πάμε. Ένας βασιλιάς νερού, θυμωμένος, ανασφαλής, ένας βασιλιάς νερού που είχατε δώσει μεγάλη προσοχή σε αυτό το άτομο. Εδώ μπορεί κάπως με κάποιον τρόπο να σας ευεργέτησε στην αρχή της ζωής σας σε κάτι, να σας βοήθησε σε κάτι, οπότε εσείς να συνδεθήκατε λίγο παραπάνω για αυτό το λόγο. Δείχνει ότι ρε παιδί μου ότι έχει πολύ καλό χαρακτήρα, ξέρεις εξωτερικά, αλλά γι' αυτό μας έβγαλε ότι έκρυβε κάτι, γιατί ο βασιλιάς αυτός είναι κρυψίνος. Θα μου πεις τώρα δεν ανήκει στα ζώδια νερού ο δικός μου ο βασιλιάς. Σε όποιο ζώδιο και να ανήκει αυτό το άτομο, έτσι, απλά μιλάω τώρα ότι στο χαρακτήρα του, κάπου στο χάρτη του έχει νερό, που αυτό τον κάνει να είναι, μπορεί να έχει και σκορπιό πάρα πολύ, το κάνει να είναι ένα θυμωμένο άτομο, να κρατάει πικρίες, ζήλιες, ανασφάλειες, κάνει μια καλή πράξη και θέλει άλλοι να την ανταποδώσουν στο έπακρο, και αν ας πούμε εσύ κάποια στιγμή είχες εξοντωθεί από το να δίνεις, εκεί σε παρατηρούσε και έβλεπε ότι κουράστηκες να δίνεις και όπως βλέπω ξανά έδινες ευκαιρίες στην αγάπη. Πολλά μαλώματα, πολλές φασαρίες. Εδώ μπορεί να είχατε και θέματα με μέλη της οικογένειας αυτού του ανθρώπου ή και με τους δικούς σας να μαλώνατε για αυτό το άτομο, γιατί κάποιοι βλέπανε ότι δεν ταιριάζατε. Εσείς προσπαθούσατε, τον αμφισβητούσαν τέλος πάντων και εσείς προσπαθούσατε να παλέψετε για αυτό το άτομο με όλες σας τις δυνάμεις. Όμως βλέπω με τα 8 κύπελα δεν μπορούσε να βρει καμία ισορροπία πουθενά. Μία δειλία διακρίνει αυτό το άτομο. Τελευταία βγαίνει πάρα πολύ έντονα αυτή η κάρτα, αυτή η ενέργεια. Και με το 2 το ράβδον ήθελε μόνο για το Θεαθήνε να έχει μια καλή φήμη και ήθελε να φτάσει πάρα πολύ ψηλά στη ζωή του με κάθε τρόπο. Πολύ αγάπη με τα χρήματα και όπως βλέπεις με το διαβολάκι, είχε και παράξενες τάσεις, δηλαδή τρίτα πρόσωπα ερωτικά, παράξενες ενέργειες στο σεξ,
τζόγο, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Καλά, δεν τα είχε όλα μαζί για όλους, κάτι είχε το δικό σου το άτομο, έτσι απ' όλα, όμως κάτι κακό, δηλαδή τζόγο, χαρτοπεξία, ποτό, γυναίκες, κακή διαχείριση οικονομικών, νεύρα πάρα πολλά, εκνευρισμό στο σπίτι, εσένα να σε κλείνει στο σπίτι, να έχει δική του προσωπική ζωή ή δική της. Εδώ ίσως είχατε ζητήσει εσείς βοήθεια, κάνατε κάποιες προσπάθειες για κάποιους, βλέπω εδώ σε έναν εκκλησιαστικό χώρο, να προσπαθήσετε να διώξετε αυτό το διαβολάκι ή βρίσκεστε σε μια τέτοια διαδικασία να εργάζεστε πώς να καθαρίσει αυτή η κακή ενέργεια από τη ζωή σας. Γιατί λέτε ότι παρόλο όσα κακά και στραβά και ανάποδα έχει, έχετε διακρίνει ότι είναι ανώριμος και ότι υπάρχει περίπτωση να διορθώθει μέσα από τα λάθη του, βγάζοντας εμπειρίες, βγαίνοντας μέσα από εμπειρίες. Και επειδή φυσικά είστε το δύο των κυπέλων, ο ένας το άλλο μισό του άλλου, που σε αυτή την περίπτωση ξέρεις πάντα ότι σου λέω ότι υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια μέχρι το καλό να έλξει το κακό και να το κάνει καλό. Δείχνει και αυτός, η αλήθεια είναι, αυτό το άτομο τέλος πάντων να προσπαθεί κάποιες φορές και εκεί ίσως να σας μπέρδευε λίγο, δηλαδή τα κύπελα είναι η αγάπη, οπότε αυτό μου λέτε εσείς, ότι εγώ Μαρία βλέπω κάποια καλά στοιχεία παρά την ανασφάλεια. Πέρασε αυτό το άτομο, μου λέτε, πάρα πολλά, είχε κατάθλιψη, είχε φίλους που τον εγκατέλειψαν, είχε ανθρώπους που τον εγκατέλειψαν, και καταλαβαίνω ότι χρειάζεται άλλου είδους διαχείριση στο παρελθόν, συγγνώμη. Καταστροφή στα οικονομικά, επίσης εδώ για κάποιους είχατε γάμο μεταξύ σας και μπορεί αυτό το άτομο να έφυγε από τη ζωή σας ενώ είχατε κάνει και ένα παιδί ή τέλος πάντων παιδιά. Μια καταστροφή που αντί να βάλει μυαλό συνέχιζε αυτό το άτομο να κάνει τα ίδια και τα ίδια. Παθιασμένο λοιπόν αυτό το άτομο με τις ορμές, τις σεξουαλικές. Εδώ δείχνει ότι είναι ένας παίχτης, κοιτάζει δεξιά, κοιτάζει αριστερά. Τα οικονομικά δείχνει ότι τα ήθελε μόνο για τον εαυτό του, εαυτό της. Δείχνει όμως ότι έψαξε κι αλλού να βρει άλλο πρόσωπο ερωτικά. Το είχες κάνει αυτό το άτομο πάρα πολύ ισχυρό, να πιστεύει ότι μπορεί να καταφέρει τα πάντα με το αστέρι. Εσύ έδωσες αυτό το άτομο τη δική σου δόξα, ίσως και τη δική σου φήμη, πάνω σε αυτό έχτισε κάποια πράγματα, δηλαδή τώρα είχες μια καλή δουλειά, είχες ένα καλό background εσύ στην ιστορία του τύπου ότι έχω ρε παιδί μου κάποιες γνωριμίες, να εκμεταλλεύτηκε και τις γνωριμίες σας, γιατί δείχνει εδώ πραγματικά ότι με το ίντερνετ έδινε και έπαιρνε αυτός ο άνθρωπος. Με τα 8 πεντάκτηνα βγάζετε εσείς μια ενέργεια ότι όλο αυτό σας είχε κουράσει τόσο πολύ, ήταν πολύ απαιτητικό αυτό για σας, για να έχετε έναν άνθρωπο τόσο ανασφαλή κοντά σας, αλλά είστε άτομο της θυσίας που προσπαθείτε να αλλάξετε τη ζωή όλων των ανθρώπων, όχι μόνο αυτού του ανθρώπου, ιδιαίτερα όμως του ανθρώπου που έχετε αγαπήσει τόσο πολύ. Και έτσι λοιπόν κλείνουν οι κάρτες στο παρελθόν να μας λένε ότι έχετε για το μέλλον μία ακόμη ευκαιρία. Δηλαδή θα σας δοθεί η ευκαιρία ακόμη μία φορά για ακόμα μία επανασύνδεση. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Μία χαρά, μία γιορτή λοιπόν εδώ εσείς που θέλετε, βασικά δεν χαιρόσασταν μέχρι τώρα, αλλά τώρα λέει ότι θα πάρετε μία χαρά, μία μεγάλη γιορτή. Βασιλιάς Ράβδων από Βασιλιάς Νερού, μπορεί να έχει κάποια σχέση με το εξωτερικό, δείχνει ότι έχει συναισθήματα ακόμη για σένα, εδώ δείχνει ότι αυτό που είπα λίγο πριν, ότι μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας, όμως λαχταράει να είναι μαζί σου, απλά δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει μάθει να διαχειρίζεται την αγάπη. Πρώτα πάει ο εγωισμός και μετά η αγάπη. Πρώτα πάει εγώ ξέρω τι θέλω, εγώ ξέρω τι μου γίνεται, εγώ ξέρω ότι έχω δίκιο, εσύ κάνεις λάθη, εσύ δεν μπόρεσες να με κρατήσεις και κάτι τέτοια. Δεν ξέρω τώρα τι σχέση έχει με το εξωτερικό, αλλά αν δεν έχει σχέση με το εξωτερικό, είναι ένας κύκλος που είπαμε ότι πάει να κλείσει, ούτως ή άλλως ένας κύκλος πάει να κλείσει, αλλά
μπορεί όπως είπαμε να υπάρχει και μια τέτοια ενέργεια. Με τον ήλιο δείχνει ότι εσείς ειδικά που είχατε οικογένεια, ότι ήρθε η ώρα τα παιδιά σας, η οικογένειά σας να χαρεί. Επίσης δείχνει ότι αρχίσατε σιγά σιγά στα οικονομικά σας να διορθώνετε μια κατάσταση, παθιαστήκατε με ένα όνειρό σας και σιγά σιγά θα αποδώσει και αυτό. Με την ευκαιρία λοιπόν που μας ξαναδίνει το σύμπαν είναι ότι θα γυρίσουν τα πράγματα, βλέπεις. Εδώ είναι το διαβολάκι που πρέπει να φύγει γιατί έχει πιάσει όλη τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Νάτος ο βασιλιάς νερού ξανά δείχνει μετανιωμένος που άδειασε τη δική σας κούπα ξανά και ξανά. Ο βασιλιάς του νερού όταν ξέρει τι θέλει γίνεται πολύ καλός, δηλαδή αν φύγει από την ανοριμότητα και εδώ μου δείχνει ότι θα φύγει, δηλαδή φεύγει από τον ακόλουθο νερού και γίνεται βασιλιάς νερού, δείχνει λοιπόν ότι όλο αυτό που έκανε, βλέπεις τα μάτια του τα έχει κατεβασμένα, αν μπορείς να καταλάβεις, μετανιωμένος δείχνει. Και αυτό γιατί εσείς έχετε δώσει συγκλονιστικές μάχες εδώ, βλέπω, με το πνευματικό σας. Βέβαια, αν δεν το γνωρίζετε, η λύση είναι εκεί, ότι πρέπει να βρείτε ένα πνευματικό για να διαβάσει κάτι στην κακή ενέργεια που υπήρχε στο χώρο σας. Όχι απλά κακή ενέργεια, μιλάμε για πάρα πολύ κακή ενέργεια, για το συγκεκριμένο άνοιγμα. Μια λατρεία προς το χρήμα, μια ενέργεια, πολλές ατασταλίες στο παρελθόν, σε ακραίες συμπεριφορές στα οικονομικά, να χάνει πάρα πολλά χρήματα αυτό το άτομο και τώρα βλέπουμε ότι με τη δουλειά που έχετε κάνει εσείς θα καταλάβει τελικά ότι η αγάπη αυτή που είχε προς το χρήμα και στην καλοπέραση δεν οδήγησε πουθενά, έφτασε ως το τέλος. Βλέπεις εδώ, βλέπεις την κάρτα, έχει τον θάνατο πάνω από το κεφάλι του, που σημαίνει ότι λέει ότι εγώ σου έδωσα ευκαιρίες, εσύ μυαλό δεν βάζεις. Άρα έχουμε και μία ενέργεια του Σκορπιού φέτος που θα πρέπει να, όχι θα πρέπει, πολλά ζευγάρια καρμικά θα πάρουν πολύ σκληρά μαθήματα για να αλλάξουν, οπότε είναι σαν για μένα, σαν να του δίνει την τελευταία πραγματικά ευκαιρία να ανοίξει, δηλαδή να ξανααναγεννηθεί αυτό το άτομο. Δείχνει βέβαια να το καταφέρνει, πάντα με τη δική σου συμβολή. Πάνω στο διαβολάκι βγαίνει ο αυτοκράτορας, βλέπεις τον εγωισμό εδώ, παρορμητικές κινήσεις, χαμός. Τέλος πάντων, αυτός τώρα όμως θέλει να διορθωθεί, θέλει να το ξαναχτίσει αυτό που είχατε ή να χτίσετε ένα σπίτι μαζί. Ο αυτοκράτορας εδώ, στη συγκεκριμένη τράπουλα, δείχνει πολύ όριμος τώρα. Άρα φαίνεται ότι πήρε χοντρό μάθημα αυτό το άτομο και είδε τελικά ότι ο εγωισμός πρέπει να φύγει και η παρορμητικότητα στη ζωή του και πρέπει να προσέχει πάρα πολύ τα φιλικά πρόσωπα, ειδικά ένα φίλο που έχει κοντά του. Να το αστέρι δεύτερη φορά, αυτή τη φορά το αστέρι όμως είναι δικό σου και δείχνει τροχός και αστέρι, δεν έχεις καλύτερο να ξέρεις. Δηλαδή εδώ χρειαζόταν να γίνει μία θεραπεία και εδώ δείχνει ότι εσείς μπορέσατε να θεραπεύσετε αυτόν τον άνθρωπο. Ακόμη μπορεί να μην τον έχετε δει για να έχετε δει τις αλλαγές που έχετε καταφέρει, αλλά δείχνει ότι αυτό που κάνετε, την κάθαρση που κάνετε από μέσα σας, έξω σας κτλ, δείχνει ότι βοηθάει αυτή την ιστορία. Βεβαίως και βοηθάει, γιατί έχω τον Ιεροφάντη και τη Μεγάλη Αίρια, έχετε πάρει μια απόλυτη προστασία απέναντι στο κακό και δεν μπορεί να σας ξαναχτυπήσει. Γάμος εδώ προβλέπετε, ή είχατε γάμο ή έχετε γάμο ή θα κάνετε γάμο, ή κάποιος ήταν παντρεμένος από τους δυο σας που εδώ πληρώθηκε και ένα κάρμα. Δείχνει ή με ένα τρίτο πρόσωπο που μπλέχτηκε ή ήταν παντρεμένο. Πάντως δείχνει τώρα πια αυτή την προστασία που στην αγάπη, στα δύο κύπελα, στο αστέρι, έχετε κάνει πολλές ευχές. Νάτος ξανά και ο άσος στο ράβδον, όπως σου είπα, μία και μοναδική ευκαιρία λοιπόν για να χτίσετε ξανά το μέλλον σας με προοπτικές, με εξαιρετικά πράγματα. Δηλαδή θα το πάτε σιγά σιγά, με πάθος όμως, δηλαδή θα δώσετε και οι δύο την ίδια ενέργεια. Εδώ δεν είναι καθόλου παραπλανητικός αυτός ο άσος όπως ήταν πριν που βγήκε, δηλαδή οι ευκαιρίες που του δόθηκαν αυτού του ανθρώπου δεν τις έβλεπε καν, ενώ τώρα παρά τα εμπόδια, παρά το ότι
βρίσκεται σε μια φάση που πρέπει να ξεδιαλύνει το μυαλό του. Ό,τι πιο σταθερό στη ζωή του είσαι εσύ. 10 πεντάκτηνα φυσικά. Μια ολοκλήρωση η οποία έρχεται, πάλι θα σου μιλήσω μέσα από πολλές εμπειρίες, πιο έμπειρο αυτό το άτομο, τα παιδιά θα νιώσουν αυτή τη φορά ασφάλεια ή αν θα κάνετε παιδιά θα έχετε τρομερή ασφάλεια στη ζωή σας από αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή θα κάνει τα πάντα για να χτίσει αν έχει καταστρέψει κάτι ή για να επεκτείνει κάτι, όμως τώρα πια για όλους, για την οικογένεια. Με το βασιλιά πεντάκτηνων ακριβώς αυτό έρχεται πολύ. Ο βασιλιάς των πεντάκτηνων είναι ένας βασιλιάς ο οποίος έχει το άγγιγμα του Μίδα ό,τι και αν κάνει, δηλαδή θέλει να γίνει καταπληκτικός γονιός, καταπληκτικός σύντροφος, καταπληκτικός σύζυγος, παραδοσιακός πια, ενώ πριν δεν είχε καμία σχέση με αυτό. Τώρα δηλαδή μιλάμε για τεράστια αλλαγή εδώ πέρα, μέρα με τη νύχτα, θέλει να γίνει παραδοσιακός σύντροφος, σύζυγος, να νιώσει τέλος πάντων η οικογένεια αυτή, η σχέση αυτή την ασφάλειά της. Πάνω στον υπότιτο ράβδον βγαίνει καμία σχέση, βγαίνει μια σταθερότητα. Βγαίνει ο άσος των πεντάκτηνων, είναι η ώρα να περάσετε την πύλη αυτή με απίστευτη ροή αυθονίας στην αγάπη. Δες εδώ κάρτες, θα τρελαθώ. Τροχός, αστέρι, άσος πεντάκτηνων. Πω, τι ωραίες κάρτες. Πάνω στο αστέρι λοιπόν βγαίνει και στη μεγάλη αιρεία ότι ναι μεν είσαι κουρασμένος, κουρασμένη πάρα πολύ, δυστυχισμένος, δυστυχισμένη, έχεις περάσει τα πάνδυνα εδώ, σε νιώθω να το ξέρεις. Την κρατάς την κούπα, μία σκέφτεσαι να την αφήσεις, μία να τη δώσεις, όμως θα τη δώσεις, το έχουμε δει πιο πριν, θα τη δώσεις αυτή την ευκαιρία. Αυτό το άτομο δυστυχώς για κάποιους έρχεται με κάποια βάρη οικονομικά, βλέπεις πόσο μετανιωμένο είναι, πόσο με όλα αυτά που έχει κάνει ότι δεν αντέχει άλλο να κάνει αυτή την κακή ζωή, να στο πω έτσι. Τα έκανε πραγματικά πολύ μαντάρα και εκεί είδε φυσικά ότι δεν είχε κάποιον να το στηρίξει. Δηλαδή διαλύθηκαν όλα και όλοι χάθηκαν, εξαφανίστηκαν, όπως βασικά γίνεται συνέχεια. Έτσι έρχεται λοιπόν και θα σου πει ότι εγώ τα έβλεπα όλα θολά, δεν είχα ξεκάθαρη σκέψη και έτσι είναι. Δηλαδή εδώ πραγματικά είναι από τις φορές που θα πρέπει να το πιστέψεις. Τρίτα πρόσωπα, βλέπεις εδώ το φίδι δεν υπάρχει, τον είχε τυλίξει γύρω-γύρω, βλέπεις τώρα εδώ με ψεύτικα πράγματα, ψεύτικη φήμη, ψεύτικη δόξα, ψεύτικα όλα. Η αγάπη αυτή, τέλος πάντων, ό,τι πίστευε αυτός ότι βρήκε σε άλλο άτομο, τρίχες κατσαρές, τον έπνιξε αυτή η ιστορία. 7 κύπελα, έχει να κάνει και με τα 7 ξύφη, ότι με τα 7 κυπέλα δείχνει ότι αυτό το άτομο ήθελε πολλά στην αγάπη που δεν ήξερε και τι είναι η αγάπη στην ουσία. Ενώ τη φωνάζει την αγάπη σαν βασιλιάς νερού, αλλά σαν βασιλιάς ράβδων δεν μπορεί να παραδεχτεί ότι δεν μπορεί να το παραδεχτεί μέσα του άλλο, εσένα αν σε είπες αγαπάω και όλα αυτά. Μέσα του δεν μπορεί να παραδεχτεί ότι εύκολα ότι εσύ είσαι το άτομο που... γιατί δεν θέλει να ανήκει κάπου. Δηλαδή θέλει μια ελευθερία και επειδή σε αυτή την ελευθερία το συγκεκριμένο άτομο τα έκανε μαντάρα, τώρα πώς να παραδεχτεί ότι εσύ είσαι το στήριγμά μου, κατάλαβες? Γι' αυτό τώρα θα σου πει ότι πραγματικά το βλέπω πραγματικά να είναι οι σκέψεις του ατόμου αυτού λογικές, απογοήτευση. Θα μου πεις η απογοήτευση σημαίνει και λογική? Όχι, αλλά έχει απογοητευτεί περισσότερο από τα λάθη και από τις λάθος επιλογές. Αυτό είναι το θέμα. Και εσύ απλά αυτό που θα προσέξεις λίγο είναι στην αρχή να είναι ξεκάθαρο αυτό το άτομο, να μην τυχόν αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, να μην υπάρχουν ακόμα. Ναι, μεν θέλει να έρθει σίγουρα και θα το καταφέρει, αλλά δεν πρέπει να εμπλακείς εσύ με τα άλλα πρόσωπα καθόλου. Καθόλου. Μην πεις λοιπόν ότι ήρθε, οπότε εγώ ας το δεχτώ αυτό το πρόσωπο μέχρι να ξεκαθαρίσει. Όχι, θα κάνεις λάθος εδώ και θα είναι λίγο δύσκολο. Γιατί θα εμπλακείς πάλι στην κακή ενέργεια.
Ξεκάθαρο τελείως πρέπει να έρθει αυτό το άτομο σε όποια κατάσταση και να είναι και να μην φοβάσαι. Μη φοβάσαι λοιπόν ότι άμα του πεις ότι περίμενε, εγώ θέλω να ξεκαθαρίσεις και μετά να έρθεις. Η αγάπη η αληθινή τέτοια πράγματα θέλει. Αν φοβόμαστε ότι θα συμβεί αυτό, σημαίνει ότι δεν ξέρεις ότι σε αγαπάει. Άρα η δουλειά που έχεις κάνει είναι στον αέρα. Εδώ δείχνει ότι ξέρει τι συμβαίνει, οπότε λίγο πρόσεξε το αυτό. Ωραία, πάμε να δούμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις πάνω στο βασιλιά. Πάνω στο βασιλιά του νερού είπαμε ότι τώρα πια θέλει να έρθει και να σου μιλήσει για αληθινή αγάπη. Θα σου εκφράσει τους φόβους του, έτσι. Είναι ένας άνθρωπος πραγματικά που από την ανασφάλεια και μόνο οι φοβίες του είναι πάρα πολλές. Όμως πραγματικά αναγνωρίζει εσένα ως γυναίκα της ζωής του. Η Μεγάλη Αίρια λέει ότι έπρεπε να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα με τα λάθος καρμικά. Δηλαδή αυτό δεν θα το γλιτώνατε. Ξέρω ότι αναφέρομαι πάρα πολλές φορές σχεδόν σε ίδιες περιπτώσεις και έτσι είναι. Το έχω αναφέρει επίσης ότι οι χωρισμοί γίνονται για 2-3 λόγους, άντε 4 το πολύ, που αυτοί βγαίνουν συνέχεια. Είναι κάποιες όμως ενέργειες τόσο έντονες όπως το συγκεκριμένο άνοιγμα που αφορά τους κλέφτες, τα λάθος καρμικά. Η Μεγάλη Αίρια εσένα σου τα έχει φανερώσει, που σημαίνει ότι ξέρεις ποιος είναι. Στην επανασύνδεση φυσικά και θα γίνει, γιατί θα τη δώσεις δηλαδή την ενέργειά σου, γιατί είπαμε είναι το άλλο σου μισό. Είναι η απόλυτη αγάπη, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος θα καταλάβει ότι σε αγαπάει πραγματικά. Πάνω στο αστέρι βγαίνει θεραπεία, γιατί το αστέρι είναι η θεραπεία. Βλέπεις, έχεις εξασθενήσει τόσο πολύ όλο αυτό το χρονικό διάστημα που παλεύεις, που πια έχεις φτάσει, αν έχουμε 100 ενέργεια, στο 2 ας πούμε, μη σου πω και στο 0. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι έχεις δώσει τη μάχη σου, έχεις κερδίσει. Τη χαρά θα την πάρεις όταν θα έρθει και να δεις για πότε θα γίνεις παιδί και ούτε θα το καταλάβεις. Στον Άσο το Ράβδον λοιπόν πραγματικά την ευκαιρία αυτή την δίνει, γιατί βλέπει ότι έχει οριμάσει αυτός ο άνθρωπος, έχει γίνει... Εντάξει, μου βγάζει μια σύνδεση με τον πατέρα του περίεργη, είναι σαν να ακολουθεί τη ζωή του πατέρα του αυτός, τέλος πάντων. Οριμάζει λοιπόν, βλέπεις πόσο ανώριμος και ανόητος, συγγνώμη για τη λέξη ήταν στο παρελθόν, ενώ τώρα βλέπεις με μια καλοσύνη που έρχεται κοντά σου. Αλλάζεις τα πράγματα λοιπόν, άρα θα στρώσουν και τα οικονομικά σας, που για κάποιους, ξαναλέω, μπορεί να τα έχει κάνει μαντάρα. Πάνω στο πνευματικό βγαίνει η γυναίκα που έχει εμπλακεί σε όλο αυτό, που το μόνο που την ενδιέφερε είναι η ύλη και να περνάει καλά, όπως και εκείνος άλλωστε, είχε μπλέξει ένα ζευγάρι ίδιο τότε. Το διαβολάκι είναι ίδιο, δηλαδή σε κάνει να πιστεύεις ότι με το να ξοδεύεις χρήματα και όλα αυτά που προείπαμε, ότι περνάς πάρα πολύ καλά. Άρα επειδή βγαίνει πάνω στο πνευματικό αυτή η κυρία και την κοιτάς εσύ, δηλαδή κοιτάς τώρα τι έχει γίνει, θα δεις μια εξέλιξη πάνω σε αυτήν. Στον Άσο Πεντάκτηνον είναι η δεύτερη ευκαιρία που σας δίνει το σύμπαν να το πιάσετε πάλι από την αρχή όμως, δηλαδή να ανοίξετε μια καινούρια πόρτα. Στους 10 ράβδους δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος μετανιώνει τόσο πολύ, γιατί μόνο με σένα ήταν ερωτευμένος, μόνο εσένα σκέφτεται, ειδικά όταν ήταν μόνος του. Μπορεί να πήγαινε να διασκέδαζε, όλα καλά, αλλά όταν βρισκόταν μόνο του αυτό το άτομο, στο μυαλό ήσουνα μόνο εσύ. Στον ήλιο λοιπόν είναι να ξεκαθαρίσει μέσα από κάποια μηνύματα που θα πάρεις. Ξεκαθαρίζουν κάποιες παλιές ιστορίες από κάποια άσχημα νέα. Θα μάθεις λοιπόν γιατί τα πήρες αυτά τα άσχημα νέα. Ξεκαθαρίζει αυτό το θέμα. Αυτή η κυρία τι παθαίνει? Αυτή η κυρία ήθελε, είπαμε, τη δόξα, τις τιμές. Τέλος πάντων, κάτι έζησε καλό κι αυτή. Ο αυτοκράτορας μας λέει ότι θέλει, είπαμε, την οικογένεια, τα παιδιά του, θέλει τον κόσμο γύρω του να μαζευτεί. Ένα παιδί βλέπουμε ότι χαίρεται πάρα πολύ για αυτή την κίνηση που θα κάνει. 10 πεντάκτηνα, ολοκλήρωση, αγάπη, επιτυχία, ευτυχία, αυθονία, κάτι που εσύ
προσδοκάς. Στο Βασιλιά Πεντάκτηνων βγαίνει ότι είστε πάρα πολύ κοντά στο να συμβεί αυτό, με ενέργεια μόνο την πίστη σας. Είπαμε ότι έχετε εξαντληθεί γιατί ειδικά τώρα προς το τέλος έβαλε όλες του τις δυνάμεις το κακό για να σας καταστρέψει, δηλαδή να τα παρατήσετε, όμως εσείς έτσι μοναχικά πηγαίνετε σε όλη τη διαδρομή και το φτάνετε μέχρι το τέλος και στα 7 κύπελα επάνω ευτυχώς μπαίνει το σπίτι σας πια καθαρό, με μια ενέργεια που η αλήθεια είναι ότι εδώ για όσους είναι το άνοιγμα το πιστεύετε τόσο πολύ ότι θα έρθει όμως. Δηλαδή είναι σαν τώρα αυτό το χρονικό διάστημα να το καθαρίζετε το σπίτι σας, ίσως να το ασπρίζετε μέσα έξω. Μία αλλαγή κάνετε λοιπόν εδώ. Πάμε να δούμε για αυτήν αν θα πάρει την αξία της. Τρίχες κατσαρές, φεύγει όπως ήρθε, φεύγει με ένα ταξίδι. Στο καλό να πάει, εσείς τις προσδοκίες σας δείχνει ότι περιμένετε να ξεκαθαρίσουν αυτά τα πράγματα. Ίσως μια φοβία έχει μείνει ακόμα, αυτό λίγο θα να το προσέξετε όμως. Γιατί επειδή ναι μεν το πιστεύετε πάρα πολύ, βλέπεις έχεις μεγάλη εναλλαγή στις κάρτες που μου βγάζεις, αλλά έχει περάσει χρόνος και έχεις απελπιστεί. Σου είπα όμως γιατί απελπίστηκες, γιατί σε εξάντλησε αυτή η ενέργεια. Δεν έχεις άλλη δύναμη και οπότε λες μήπως τώρα δεν μπορώ να παλέψω και γίνει κάτι άλλο. Όχι, μη φοβάσαι, τώρα απλά χαλάρωσε. Ό,τι ήταν να κάνεις με τα 7 πεντάκτηνα το είδες και στην αρχή το έκανες. Πάμε να δούμε με τα λάθος καρμικά τι γίνεται. Βλέπεις μόνο τα λεφτά τους ενδιέφεραν. Αφού γλέντισαν και δεν ξέρω τέλειωσαν δεν τέλειωσαν τα λεφτά, είπαμε δεν είναι για όλους αυτό, κοιτούσανε μόνο τα χρήματα. Εσύ λοιπόν τώρα είσαι μέσα στο χώρο, εκεί θα πάρεις το μήνυμα, τα παιδιά σου ή εσύ τέλος πάντων ελπίζεις στο άμεσο μέλλον και έτσι θα γίνει, στο πολύ γρήγορο άμεσο μέλλον θα γίνουν οι αλλαγές. Εδώ είπαμε μόνο η πίστη σου σε σώζει και το πας μέχρι τέλους, για τα σκέφτεσαι, τα ξανασκέφτεσαι, γιατί είπαμε ότι είσαι και εσύ ερωτευμένη με αυτόν τον άνθρωπο, τον αγαπάς, τον σκέφτεσαι. Ρε παιδί μου, ξέρεις τώρα εσύ τα συναισθήματά σου, καταλαβες. Ελπίζεις γι' αυτό το μέλλον παρά ίσως και κάποια άσχημα μηνύματα ίσως που παίρνεις, ξαναλέω. Είσαι σε μια φάση που έχεις μεγάλη εναλλαγή και εσύ στο χαρακτήρα σου, όχι στον χαρακτήρα, στη σκέψη. Κατανοητό. Στο σπίτι σου λοιπόν, περίμενε ανάποδα τη πήρα, συγγνώμη. Στο σπίτι σου λοιπόν έρχεται μια δικαίωση, ακόμη και κάτι που να έχει συμβεί παράδοξο με την έννοια να έχετε πάρει διαζύγιο και να θέλει να έρθει πίσω τόσο πολύ. Πάνω στην αγάπη σας ακριβώς γίνεται μία δίκη άειλη από το σύμπαν, δηλαδή γίνεται μία δίκη για να πάρετε την απόφαση που θέλει το σύμπαν να σας δώσει. Εσείς δεν σταματάτε ευτυχώς να δουλεύετε πάνω σε αυτό και πάνω σας πέφτει η συνάντηση, το ξεκαθάρισμα, το ότι δεν έχετε τελειώσει, πρέπει να ολοκληρωθεί όλο αυτό με ακόμη έναν κύκλο. Τα πράγματα είναι μισά, χρειάζεται να δουλέψετε λίγο ακόμη, γιατί εδώ ο κλέφτης, βέβαια ο κλέφτης θα πάει στη φυλακή όπως καταλαβαίνεις, δηλαδή θα σηκωθεί να φύγει, μεταφορικό είναι αυτό. Εδώ δουλεύετε εσείς, ακόμη και στη συνάντηση σου λέω θα προσέξεις μην τυχόν και υπάρχουν ακόμα πρόσωπα που επηρεάζουν την κατάσταση. Το ξαναλέω, αν είναι κάτι τέτοιο συνεχίζεις τη δουλειά. Ο κλέφτης πρέπει να φύγει παντελώς. Παντελώς. Τι θα κάνει? Ναι, το δώρο το παίρνεις εσύ, έρχεται και ευτυχώς απέναντι στον κλέφτη έχεις απίστευτη τύχη και αυτόν τον άνθρωπο να νιώθει πάρα πολλές τύψεις για όλα αυτά που έχει κάνει. Κάτι σαν το 10 ράβδο, να το πω έτσι. Μάλιστα, ελπίδα λοιπόν για το μέλλον παρά όσα ακούς αυτή τη στιγμή. Περιμένεις το ξεκαθάρισμα αυτού του ανθρώπου, εκτός αν φοράει στολή, αλλά και στολή να φοράει, ξεκαθάρισμα θα κάνει. Μια δικαίωση, μια αλλαγή πύλης, ένα άνοιγμα καινούριας πύλης, έναν άνθρωπο που
θα νιώσει τυχερός που θα σε ξαναέχει ή τυχερή που θα σε ξαναέχει στη ζωή της. Εγώ εδώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να στηρίξεις το κανάλι, κάνε εγγραφή και πάτησε στο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ενημερώσεις, κάπως έτσι το λέει, για όλες τις ειδοποιήσεις, συγγνώμη. Επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα τα Ρωμάνια Destiny, στο TikTok τα Ρωμάνια Destiny. Εκεί στο TikTok κάνουμε και κάποια έξτρα μικρά βιντεάκια βέβαια. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live στις 10 ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και είπαμε ότι γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ένα καταπληκτικό ενεργειακά άνοιγμα. Μπορεί εσύ τώρα να λες εντάξει μας τα λες πάρα πολύ ωραία, όχι δεν έχει να κάνει καθόλου με αυτό, έχει να κάνει με τις ενέργειες που νιώθω εγώ όταν το ανοίγω. Λοιπόν, πώς καταφέρνω να μην είναι για μένα. Βγαίνω έξω από εμένα όταν κάνω αυτά τα ανοίγματα, είτε τα live, είτε τα βίντεο. Έχω εκπαιδεύσει έτσι τον εαυτό μου, ώστε να είναι αποστασιοποιημένος. Είναι μια γενική ενέργεια. Σίγουρα κάποιους πιάνει, σίγουρα κάποιους όχι. Εγώ και εσείς ελπίζουμε για το καλύτερο και σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Όλα αυτά για να γίνουν όμως, τι είπαμε ότι πρέπει να γίνει, να προστατεύω και να αγαπώ τον εαυτό μου. Να είσαι καλά.